Η κλοπή στοιχείων ταυτότητας, γνωστή και ως identity theft, είναι μια αρκετά συνηθισμένη απειλή στον κυβερνοχώρο, καθώς οι άνθρωποι περνούν όλο και περισσότερο χρόνο στο διαδίκτυο. Απλά καθημερινά πράγματα όπως ο έλεγχος του υπολείπου της πιστωτικής σας κάρτας ή η σύνδεση της συσκευής στο Wi-Fi μιας καφετέριας μπορούν να σας κάνουν ευάλωτους σε μια τέτοια επίθεση. Ας δούμε αρχικά τι είναι η κλοπή ταυτότητας. Το identity theft, γνωστό και ως identity fraud, συμβαίνει όταν κάποιος αποκτά πρόσβαση στα προσωπικά σας δεδομένα, όπως τον αριθμό κοινωνικής ασφάλισης, τον αριθμό τηλεφώνου ή την ημερομηνία γέννησης και τα χρησιμοποιεί χωρίς να το γνωρίζετε. Ο απατεώνας μπορεί να χρησιμοποιήσει τις πληροφορίες σας για να αδειάσει τους τραπεζικούς σας λογαριασμούς, να ανοίξει νέους με τα δικά σας στοιχεία, να κάνει αγορές στο όνομά σας και πολλά άλλα. Πολλοί άνθρωποι πέφτουν θύματα κλοπής ταυτότητας όταν εταιρείες στις οποίες έχουν δώσει τα στοιχεία τους παραβιάζονται από hackers. Σε παραβιάσεις δεδομένων, οι hackers έχουν πρόσβαση παράνομα στη βάση δεδομένων μιας εταιρείας και κλέβουν ευαίσθητες πληροφορίες υπαλλήλων και πελατών. Οι εγκληματίες στη συνέχεια μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις κλεμμένες πληροφορίες για να διαπράξουν κλοπή ταυτότητας ή να τις πουλήσουν σε άλλους στο dark web. Επίσης, συχνά οι εγκληματίες εξαπατούν τους ανθρώπους στέλνοντας phishing emails και μηνύματα, τα οποία υποτίθεται ότι προέρχονται από νόμιμες εταιρείες όπως τράπεζες, ηλεκτρονικά καταστήματα και άλλα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, οι ίδιοι οι χρήστες δίνουν προσωπικά τους στοιχεία, όπως credentials, σε φαινομενικά νόμιμες σελίδες. Υπάρχουν διάφοροι τύποι identity theft που σχετίζονται με το είδος των δεδομένων που κλέβουν οι απατεώνες και το λόγο για τον οποίο τα κλέβουν. Ο πρώτος τύπος είναι το financial identity theft. Ο εγκληματίας αποκτά παράνομη πρόσβαση στα δεδομένα σας και τα χρησιμοποιεί για οικονομικό όφελος. Για παράδειγμα, ένας απατεώνας μπορεί να κάνει αίτηση για νέα πιστωτική κάρτα ή δάνειο, να ανοίξει τραπεζικό λογαριασμό ή να χρησιμοποιήσει τη χρεωστική σας κάρτα για να πραγματοποιήσει μια μη εξουσιοδοτημένη αγορά. Επόμενο είναι το medical identity theft. Ένα μη εξουσιοδοτημένο άτομο ενδέχεται να χρησιμοποιήσει τις πληροφορίες σας για να λάβει υπηρεσίες υγειονομικής περίθαλψης ή να λάβει πιθανές αποζημιώσεις για ατυχήματα και άλλα. Σε ορισμένες περιπτώσεις, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε σύγχυση των αρχείων υγείας του εγκληματία και του θύματος, οδηγώντας σε λανθασμένη διάγνωση ή ανεπαρκή θεραπεία. Επόμενο είναι το account takeover fraud. Ο εγκληματίας κλέβει στοιχεία και αποκτά πρόσβαση σε τραπεζικούς λογαριασμούς ή σε λογαριασμούς social media. Αφού έχει τον έλεγχο του λογαριασμού, ο απατεώνας μπορεί να πραγματοποιήσει μη εξουσιοδοτημένες συναλλαγές, όπως ανάληψη χρημάτων, άνοιγμα πιστωτικής κάρτας ή να διαχειρίζεται τους λογαριασμούς στα social media. Θα μπορούσε επίσης να συγκεντρώσει περισσότερες πληροφορίες για να αποκτήσει πρόσβαση και σε άλλους λογαριασμούς. Επόμενο είναι το tax identity theft. Αυτός ο τύπος κλοπής συμβαίνει όταν κάποιος χρησιμοποιεί τα στοιχεία σας για να υποβάλει μια φορολογική δήλωση και να εισπράξει επιστροφές χρημάτων. Οι περισσότεροι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι είναι θύματα αυτής της απάτης όταν η αρμόδια υπηρεσία τους ειδοποιεί ότι έχουν υποβληθεί περισσότερες από μία φορολογικές δηλώσεις. Το synthetic identity theft είναι ένας άλλος τύπος κλοπής ταυτότητας, όπου οι εγκληματίες συνδυάζουν πραγματικές και ψεύτικες πληροφορίες για να δημιουργήσουν μία εντελώς νέα ταυτότητα. Για παράδειγμα, χρησιμοποιούν τον πραγματικό αριθμό κοινωνικής ασφάλισης κάποιου, αλλά σε συνδυασμό με ένα ψεύτικο όνομα, ημερομηνία γέννησης και διεύθυνση. Επίσης, πολλές φορές, οι απατεώνες συνδυάζουν στοιχεία πολλών διαφορετικών θυμάτων για να δημιουργήσουν μία νέα ταυτότητα. Τα παιδιά κινδυνεύουν επίσης από κλοπή ταυτότητας, το λεγόμενο child identity theft. Οι απατεώνες μπορεί να λάβουν τις πληροφορίες του παιδιού από σχολικά ή ιατρικά έγγραφα και να τις χρησιμοποιήσουν για να λάβουν μια πιστωτική κάρτα ή να διεκδικήσουν κρατικά ωφέλη. Τέλος, έχουμε το criminal identity theft. Σε αυτόν τον τύπο κλοπής ταυτότητας, ένα άτομο παρέχει προσωπικά στοιχεία κάποιου άσχετου, αντί να δώσει τα δικά του στις αρχές επιβολής του νόμου, όταν ανακρίνεται ή συλλαμβάνεται. Αυτή είναι μια πιο σπάνια περίπτωση, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε ένταλμα σύλληψης ενός αθώου ανθρώπου ή στη δημιουργία ποινικού μητρώου. Η πρόληψη της κλοπής στοιχείων ταυτότητας είναι αρκετά δύσκολη, δεδομένου ότι πολλές πληροφορίες αποθηκεύονται και μοιράζονται ψηφιακά.
Μόλις κοινοποιήσετε τις πληροφορίες σας σε μια εταιρεία ή μια κρατική υπηρεσία, είναι ευθύνη τους να τις προστατεύουν από εγκληματίες του κυβερνοχώρου. Η πλήρης πρόληψη και προστασία είναι αδύνατες, αλλά υπάρχουν ορισμένα βήματα που μπορούν να ακολουθήσουν οι χρήστες και οι οργανισμοί για να μειώσουν τον κίνδυνο. Αρχικά, είναι σημαντικό να ασφαλίζετε τα έγγραφα που περιέχουν ευαίσθητα δεδομένα. Καλό είναι να μην έχετε μαζί σας έγγραφα με προσωπικά στοιχεία όπως πιστοποιητικό γέννησης ή διαβατήριο, καθώς θα μπορούσε κάποιος να σας τα κλέψει. Αν χρειάζεται να τα έχετε μαζί σας, φροντίστε ώστε να βρίσκονται πάντα υπό επίβλεψη. Επίσης, όταν είστε στο σπίτι, αποθηκεύστε τα έγγραφα σε γραμματοκιβώτιο ή σε κάποιο άλλο ασφαλές μέρος. Όταν μιλάμε για ψηφιακή αποθήκευση, θα πρέπει να φροντίζετε ώστε τα συστήματά σας να είναι πάντα ενημερωμένα και προστατευμένα. Επίσης, είναι σημαντικό να μην μοιράζεστε ευαίσθητες πληροφορίες εκτός αν είναι απολύτως απαραίτητο. Μην κοινοποιείτε προσωπικά στοιχεία, στοιχεία τραπεζικών καρτών και άλλες ευαίσθητες πληροφορίες μέσω τηλεφωνικών κλήσεων, μηνυμάτων, email ή μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Εάν λάβετε ένα τηλεφώνημα ή ένα email από μια τράπεζα ή άλλο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα, βεβαιωθείτε ότι δεν πρόκειται για απάτη πριν δώσετε τα στοιχεία σας. Για παράδειγμα, εάν λάβετε ένα email από την τράπεζά σας, ελέγξτε για στοιχεία που μαρτυρούν απάτη, όπως διαφορετικό όνομα, τυπογραφικά ή γραμματικά λάθη, περίεργα συνημένα και συνδέσμους και άλλα. Ιδανικά, τηλεφωνήστε στην τράπεζα για να βεβαιωθείτε ότι το email έχει σταλεί όντως από τους υπαλλήλους της. Επιπλέον, μην ανοίγετε συνδέσμους που υπάρχουν μέσα στα emails. Επιλέξτε να ανοίξετε μία σελίδα κατευθείαν στον browser σας. Τέλος, έχετε στο νου σας ότι οι νόμιμες υπηρεσίες δεν ζητούν ποτέ προσωπικά στοιχεία μέσω emails και μηνυμάτων. Εξίσου σημαντική είναι η συνεχής παρακολούθηση των τραπεζικών λογαριασμών. Ελέγξτε τις κινήσεις στους λογαριασμούς και τις κάρτες σας για να εντοπίσετε πιθανές ύποπτες δραστηριότητες. Εάν εντοπίσετε κάτι περίεργο, επικοινωνήστε αμέσως με την τράπεζά σας ή την εταιρεία της πιστωτικής σας κάρτας. Εξαιρετικά σημαντική είναι και η προστασία των διαφόρων λογαριασμών με ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης. Οι ισχυροί κωδικοί συνήθως είναι μεγάλοι και περιλαμβάνουν έναν συνδυασμό γραμμάτων, αριθμών και συμβόλων. Επίσης, είναι ζωτικής σημασίας να μην χρησιμοποιείτε τους ίδιους κωδικούς πρόσβασης σε διαφορετικούς λογαριασμούς, ώστε αν κάποιος αποκτήσει πρόσβαση σε ένα λογαριασμό, να μην μπορεί να παραβιάσει και τους υπόλοιπους. Για να γίνει πιο εύκολη η διαδικασία προστασίας των λογαριασμών με διαφορετικούς κωδικούς, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έναν password manager. Για επιπλέον προστασία, μπορείτε επίσης να ενεργοποιήσετε τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων. Ο έλεγχος ταυτότητας δύο παραγόντων παρέχει πρόσθετη ασφάλεια, αφού πέρα από τον κανονικό κωδικό, απαιτεί και έναν δεύτερο, ο οποίος είναι διαφορετικός κάθε φορά και τον λαμβάνετε μέσω email, κλήσης, μηνύματος ή ειδικής εφαρμογής. Εάν κάποιος προσπαθήσει να αποκτήσει πρόσβαση στο λογαριασμό σας, δεν θα μπορέσει να το κάνει χωρίς αυτόν τον δεύτερο μοναδικό κωδικό. Όσον αφορά γενικά την ασφάλεια των συστημάτων, εγκαταστήστε ένα λογισμικό προστασίας από ιούς. Οι κλέφτες στοιχείων ταυτότητας μπορεί να προσπαθήσουν να παραβιάσουν το δίκτυο Wi-Fi, τον υπολογιστή ή το smartphone σας. Ένα λογισμικό προστασίας από ιούς μπορεί να εντοπίσει και να αφαιρέσει κακόβουλο λογισμικό που έχει σχεδιαστεί για την κλοπή δεδομένων. Επίσης, αυτό το λογισμικό μπορεί να σαρώνει συνημμένα email, εφαρμογές και άλλα αρχεία για πιθανούς ιούς. Τέλος, εξετάστε το ενδεχόμενο χρήσης ενός VPN. Τα δημόσια δίκτυα Wi-Fi μπορεί να είναι επικίνδυνα, καθώς γενικά προσφέρουν λίγη προστασία και οι hackers θα μπορούσαν να παραβιάσουν τη διαδικτυακή σας δραστηριότητα. Ένα VPN μπορεί να προστατεύει τις ευαίσθητες πληροφορίες, ενώ είστε συνδεδεμένοι σε δημόσια Wi-Fi. Όταν συνδέεστε σε ένα VPN, το λογισμικό κρυπτογραφεί και προστατεύει τη διαδικτυακή δραστηριότητα της συσκευής σας. Τα παραπάνω βήματα μπορούν να σας βοηθήσουν να αποτρέψετε αυτή τη συνηθισμένη απειλή που ονομάζεται identity theft, αλλά και πολλές άλλες κακόβουλες δραστηριότητες.